Λοιπόν, chat, θέλω να σας πω κάτι. Λοιπόν, θα σας πω κάτι, okay? Γιατί κάνω live stream στο Kick? Γιατί μου αρέσει. Θα σας πω γιατί. Με ξέρει να βγάλω τη μουσική, δεν ξέρω πώς τη βγαίνει. Α, εδώ. Ωραία. Οκ. Δεν ξέρω ποιος είναι, να πω την αλήθεια, τέλος πάντων. Κάνω live stream στο Kick μερικές φορές. Γιατί δεν τρως copyright. Π.χ. σου κάνω mute το stream επειδή έπαιξε μια μουσική δεν έπρεπε. Και όταν μιλάς στο stream μπορεί να μην ακούσουν αυτοί που λέω θα ξαναδούν το stream αυτό το part που γίνεται αυτό στο Twitch. Μπορεί και άλλα πράγματα, π.χ. μπορεί, πώς το πω, να σου διάγραψε το YouTube το βίντεο επειδή έπαιξε μια, ναι, το ίδιο και πολλούς λόγους. Επίσης στο Kick έχω μάθει ότι δίνει παραπάνω λεφτά από το Twitch και δεν έχει προβλήματα με τα κόπρα. Π.χ. το show που κάνω που όλοι ξέρετε παίζω στο Kick. Π.χ. σήμερα έφαγα block επειδή έπαιξα ένα ήχο από την Eurovision, όχι show και αυτά, και λόγω αυτό κάνω live στο Kick, γι' αυτό. Οπότε αν θες να κάνεις live στο Kick μπορείς. Υπάρχουν tools π.χ. Restream, που οπότε αν είσαι καινούριος και θες να κάνεις stream εκεί πέρα, στο συνιστώ εγώ. Όποιος θέλει ας κάνει live stream στο Kick και στο YouTube. Υπάρχουν π.χ. Restream. Όχι, πήρε ένας εκεί πέρα και αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο.